Γεια! Τι κάνεις? Όλα καλά. Ωραία. Είστε η... Γιατί τι? Πώς σας λένε? Περίμενε. Δήμητρα, κυρία Ο καλογέρα. Ναι, καλογερά είμαστε! Χάρηκα. Γεια σας. Ωραία! Ναι. Πού είστε, ρε. Βγάλες και άσε, ρε. Περίμενε. Πες γεια σου, πες γεια σου. Γεια σου. Να σου βγάλεις πίσω. Περίμενε λίγο. Ξέρεις ελληνικά? Ναι. AI είστε. Όχι, δεν είμαι σε... Δεν φαίνεται για AI, αδερφέ. Όχι, μαλάκα της πατσίκαμε. Γεια σας. Old are you? 20. Δεν φαίνεται. 13. 20. 13 είναι αυτή. Και αυτή είναι 15. Είναι τρίτη με. Όχι, δεν είμαι σε τρίτη μας. Μόγκιν. Ω, πάρε. You're twins? Όχι, είμαι σε τρίτη μας. Κοίτα. Απίστευτο μαλάκα. Oh my god! Κάποιος δεν θα του μην ξεχάσουμε. Fake it. Thank you. Fake! Can you say πουτάνα μαλάκα? No. We know. Έλα ρε!